Είναι μαζί μας ο δόκτωρ Κυριάκος Τηλιανίδης, γιατρός ανακουφιστικής φροντίδας. Καλή σας μέρα, γιατρέ. Καλημέρα σας. Λοιπόν, πέστε μας για την ιατρική κάναβη, τα ωφέλη της, τα κακά της, αν υπάρχουν, με βάση τη δική σας εμπειρία, μελέτη, σε ό,τι αφορά αυτό το θέμα, το οποίο πλέον μπαίνει στην ζωή μας και με την βούλα της Βουλής. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία να μιλήσω για την ιατρική κάναβη. Έναν φάρμακο το οποίο χρησιμοποιείται στην Κύπρο τουλάχιστον τον τελευταίο χρόνο όσον αφορά ως επιτοπλίστων για τους καρκινοπαθείς. Είναι έναν φάρμακο το οποίο δεν έχει στόχο να θεραπεύσει, αλλά βοηθά στην έλεγχο των συμπτωμάτων. Στο νοσοκομείο όπου εργαζόμουν μέχρι πρώτιστος, στον Κολλικό Κέντρο της Τράπεζας Κύπρου, βάσει της νομοθεσίας τότε, δικαιούνταν να χρησιμοποιήσουν την ιατρική κάναβη καρκινοπαθείς, ασθενείς δηλαδή με προχωρημένο καρκίνο. Έχω συνταγοράψει πέραν των 100 ασθενών να λαμβάνουν ιατρική κάναβη και είχε ως αποτέλεσμα έλεγχο συμπτωμάτων. Ναι. Δηλαδή η ιατρική κάναβη προκαλεί αυτή την εφορία, οπότε οι ασθενείς παρόλο που ήταν αρκετά καταβεβλημένοι ένιωθαν καλά, βοηθά στο να ανοίξει την όρεξη που είναι ένα βασικό πρόβλημα των καρκινοπαθών και επίσης βοηθούσε σε αναγούλες που μπορούν να ένιωθαν είτε από τις θεραπείες είτε λόγω της νόσους τους. Είναι ένα φάρμακο που δεν είχε ιδιαίτερες παρενέργειες. Φτάνει να χρησιμοποιούνται με σωστόν τρόπο, πάντα με τη συνταγή και τις οδηγίες του γιατρού. Η πιο κύρια παρενέργεια μπορούσε να προκαλέσει κάποιες παρεστήσεις, ναι, οι οποίες συνήθως ήταν ευχάριστες και δεν ενοχλούσαν τον ασθενή. Είναι ένα φάρμακο που ακόμα και σε μεγάλη δόση να το πάρεις δεν θα σου προκαλέσει κάποιον συγκεκριμένο πρόβλημα. Ναι. Οπότε με το σωστό έλεγχο και τη σωστή καθοδήγηση του γιατρού δεν προκαλεί ιδιαίτερα προβλήματα. Ναι. Υπάρχει η πιθανότητα η χορήγηση ιατρικής κάναβης να προκαλέσει θέματα όπως η εξάρτηση για παράδειγμα του ασθενούς? Είναι μια υπάρχει ουσία μέσα στη. Είναι πολλά, δεν είναι μόνο ένα φάρμακο η ιατρική κάναβη, είναι πολλά τα παράγωγα. Η τετραϊδροκαναβιόλη μπορεί να προκαλέσει εξάρτηση. Γι' αυτό και πρέπει να γίνεται έλεγχος σε ποιον και σε αυτόν που το παίρνει. Δεν μπορεί ο καθένας να ξεκινήσει να παίρνει αυτόν το φάρμακο. Γι' αυτό πάντα με συνταγή και καθοδήγηση του γιατρού και έχοντας πάντα υπόψη ότι. Γιατί αν μπείτε σήμερα στο διαδίκτυο και ψάξετε για ιατρική κάναβη, το πρώτο πράγμα που βγαίνει είναι ότι θεραπεύει τον καρκίνο. Δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Δεν θεραπεύει. Βοηθά όμως πολύ στον έλεγχο των συμπτωμάτων που προκαλεί ο προχωρημένος καρκίνος. Ναι, για παράδειγμα ο πόνος. Στον πόνο μπορεί να μην είναι τόσο, επειδή είναι ένα φάρμακο που προκαλεί εφορία, γιατί ναι, καμιά φορά όταν μιλάμε για πόνο, μιλάμε και για ψυχολογικό πόνο. Σωστό. Και για πνευματικό πόνο, δεν είναι μόνο σωματικός πόνος. Εκεί που έρχεται να βοηθήσει η ιατρική κάναβη είναι ότι στο ψυχολογικό πόνο, επειδή προκαλεί αυτή την εφορία, μας κάνει να νιώθουμε καλύτερα. Ναι. Οι ασθενείς που συνήθως παίρνουν φάρμακα για έλεγχο του πόνου, όπως το OPED, δεν μπορούν να τα σταματήσουν τελείως όταν ξεκινούν να παίρνουν την κάναβη. Είναι αναγκασμένοι να παίρνουν και τα OPED. Απλά μαζί, συνεργιστικά, βοηθά η κάναβη στο καλύτερο έλεγχο των συμπτωμάτων. Ναι. Και πώς γίνεται η χορήγησή της, είναι χάπι, είναι σε υγρή μορφή, πώς αυτή είναι? Αυτή τη στιγμή το εισάγει το Υπουργείο, είναι μπουκαλάκι σε υγρή μορφή, ναι, και είναι με σταγόνες που χορηγείται. Μέχρι τώρα δικαιούχοι ήταν οι καρκινοπαθείς με προχωρημένων καρκίνων και ασθενείς με HIV. Χρειαζόταν άδεια από τον Υπουργό, το οποίο έπρεπε να υπάρχει μία επιστολή από το θεράπο γιατρών ότι αυτός ο ασθενής πάσχει από προχωρημένων καρκίνων, μία ανέτηση από τον ίδιο τον ασθενή που να ζητά να του δοθεί άδεια για να λαμβάνει την κάναβη και η συνταγή από τον γιατρό. Ναι. Και πλέον αντιλαμβανόμαστε κι εμείς ότι αλλάζουν τα δεδομένα. Πλέον ο κάθε γιατρός θα μπορεί
να χορηγεί σε οποιοδήποτε ασθενή, αν και εφόσον το κρίνει πρέπον και ορθό. Ναι, και σίγουρα θα πρέπει να υπάρξει μια εκπαίδευση. Δεν μπορούμε να αρχίσουμε να χορηγούμε σε όλους ιατρική κάναβη. Δεν είναι όλοι οι ασθενείς που την έχουν ανάγκη. Είναι συγκεκριμένες ομάδες ασθενών. Γι' αυτό χρειάζεται μεγάλη προσοχή για να μην γίνει κάτι ανεξέλεκτο. Μάλιστα. Από την εμπειρία σας στην χορήγηση της ιατρικής κάναβης με ασθενείς, αυτό το οποίο παίρνατε εσείς πίσω από τους ίδιους, ποιο ήταν? Ήταν αυτό που μας είπατε προηγουμένως, η ανακούφιση των παρενεργειών, ίσως χημειοθεραπείας κλπ, ίσως της εξέλιξης της νόσου? Όπως σας είχα πει προηγουμένως, πέραν των 100 ασθενών, έχω συνταγογράψει κάναβη των περασμένων χρόνων. Σε όλους έχει βοηθήσει στον έλεγχο των συμπτωμάτων. Ναι. Είτε ήταν έλεγχος του πόνου, πιο πολύ είναι αυτή η εφορία που προκαλεί η κάναβη, οπότε νιώθαν καλά. Επίσης τους βοηθά πολύ στο να ανοίξει η όρεξή τους, γιατί συνήθως τους καρκινοπαθείς δεν έχουν όρεξη να φάνε και προκαλεί αλυσιδωτά συμπτώματα αυτή η αδυναμία. Οπότε βοηθούσε πάρα πολύ στο να ανοίξει την όρεξη αυτών των ασθενών. Βοηθούσε μερικώς στον έλεγχο του πόνου και γενικώς τους νιώθαν καλύτερα. Ναι. Αυτές τις νιώθαν καλύτερα. Μας λέτε ότι δημιουργεί εφορία. Αυτό το οποίο θα ήθελα να ρωτήσω είναι αν η δημιουργία αυτής της εφορίας οδηγεί σε απουσία διάβγειας του ασθενούς. Καθόλου. Μάλιστα. Καθόλου. Οι ασθενείς ήταν διαυγείς, δεν είχαν κανέναν απολύτως πρόβλημα να συγκεντρωθούν ή να συνομιλήσουν ή να μην ξέρουν που βρίσκονται ή να μην έχουν τον έλεγχο του εαυτού τους. Μάλιστα. Λοιπόν, γιατρέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εδώ παρουσία σας. Να είστε καλά. Είναι έτσι μια διαφορετική προσέγγιση σε ό,τι αφορά την ιατρική πλέον. Γίνονται και συνειρμοί σε άλλου είδους πράγματα, εξού και αντιδράσεις που είδαμε στο Κοινοβούλιο. Ελπίζουμε να είναι μόνο θετικά τα πράγματα που θα προκύψουν από την χρήση και την χορήγηση της ιατρικής κάναβης. Εγώ σας ευχαριστώ και εύχομαι ότι να γίνει μια σωστή χρήση προς όφελος των ασθενών. Να είστε καλά, καλή συνέχεια να έχετε.